Γεια σας φίλες και φίλοι. Όπως σας υποσχεθήκαμε εκτάκτως αυτή τη Δευτέρα, το Better on the World είναι κοντά σας με τα τελευταία tips για τους δύο μεγάλους ημιτελικούς του Champions League. Μεγάλα μάτς, σπουδαία μπάλα, σούπερ παίκτες, η αδρεναλίνη στο κατακόρυφο και ευκαιρίες για κερδοφόρα πονταρίσματα μεγάλες. Για να δούμε, θα καταφέρουμε να βγάλουμε το χαρτζιλίκι μας λίγο πριν το μεγάλο τελικό της Αθήνας? Ο Στίβεν υποστηρίζει πως το τρίτο γκολ του Ρούνεϊ στο Old Trafford αρκεί για να δώσει την πρόκριση στη Manchester. Δεν θα διαφωνήσω μαζί του. Η Μίλαν είναι υποχρεωμένη να παίξει ανοιχτά για να σκοράρει και είναι γνωστό πως ο Κριστιάνο Ρονάλντο με τον Ρούνεϊ όταν βρουν ανοιχτή άμυνα κάνουν πάρτι. Φέτος η Μίλαν όταν παίζει στην έδρα της για το Champions League σκοράρει αρκετά γκολ. Το ίδιο κάνει και η Manchester που έχει σκοράρει στα 3 από τα 5 εκτός έδρας μάτς που έδωσε μέχρι τώρα για τη διοργάνωση. Τι λέτε λοιπόν, δεν αξίζει ένα ποντάρισμα στο over? Νομίζω πως ναι. Και πλούσιο θέαμα θα απολαύσουμε και πολλά γκολ θα δούμε και θα κερδίσουμε. Πάμε τώρα στο άλλο πολύ μεγάλο ντέρμπι των ημιτελικών. Λίβερπουλ και Τσέλσι έχουν ανοιχτούς λογαριασμούς από το πρώτο παιχνίδι. Και αν ρίξει κανείς μια ματιά στις μεταξύ τους αναμετρήσεις για το πρωτάθλημα, θα διαπιστώσει πως όλα μπορούν να συμβούν. Είμαστε τώρα εμείς να ρισκάρουμε σε ένα μάτς τόσο ανοιχτό? Μάλλον όχι. Ο Στίβεν λέει πως οι δύο προπονητές παίζουν πρώτα για το αποτέλεσμα και το μάτς θα είναι απλά ένας κλεφτοπόλεμος, όπου ένας θα περιμένει το λάθος του άλλου. Μάλλον έχει δίκιο ο Στίβεν. Το τελευταίο που θα περίμενα να δω από αυτή την αναμέτρηση είναι να γίνεται ένα παιχνίδι ανοιχτό με ξέφρενο ρυθμό. Οπότε το καλύτερο ποντάρισμα είναι το under. Αν είστε πιο τολμηροί όπως εγώ, αξίζει να ποντάρετε ίσως και σαν αποτέλεσμα. Το 0-0, το 1-0 και το 0-1 συγκεντρώνουν τις περισσότερες πιθανότητες. Κάπου εδώ σας αφήνουμε και πάμε και εμείς στη Sportingbet για να δούμε τις τελευταίες αποδόσεις. Σας υπενθυμίζουμε ότι και σήμερα ισχύει η μεγάλη προσφορά της Sportingbet όπου χαρίζει 1000 ευρώ κάθε μέρα. Ραντεβού την Παρασκευή με τα εθνικά πρωταθλήματα. Από εμένα, τους tipsters και τους τεχνικούς μας, γεια σας και καλά κέρδη!